κάποιους από τους Ευρωπαίους που βασικά έχουν ταχθεί με την Ισλαμική τρομοκρατία εναντίον του Ισραήλ και μας δηλώνουν ότι πρόκειται να αναγνωρίσουν ψευτοπαλαιστινιακό τρομοκρατικό κράτος μέσα στην γη του Ισραήλ. Και τους λέμε σε όλους αυτούς, όπως έλεγα και χθες, λέμε και στον Καναδά, για κοπιάστε. Δεν μας φταίνουν οι πατριώτες Καναδοί, μας φταίνουν βασικά οι αριστεροί προδότες κάθε έθνους. Για κοπιάστε. Αν έχετε τα κότσια, ελάτε να μας αντιμετωπίσετε κατάμουτρα. Για εμάς, όποιος αναγνωρίσει ψευτοπαλαιστινιακό τρομοκρατικό κράτος είναι εχθρός. Θανάσιμος εχθρός, και ξέρετε πως εμείς, σαν εβραϊκό κράτος, αντιμετωπίζουμε τους θανάσιμους εχθρούς μας. Θυμηθείτε τι κάναμε στη Χαμάς, θυμηθείτε τι κάναμε στη Χεσμπαλά, τι κάναμε στον Άσαντ και τι κάνουμε στον Τζολάνι σήμερα, τι κάναμε στους Αγιατολάχ του Ιράν και τι πρόκειται επίσης άλλο να κάνουμε προς κάθε ψευτοπαλαιστινιακό τρομοκρατικό εχθρό και οποιοδήποτε άλλον εχθρό παγκοσμίως. Του εβραϊκού έθνους, του εβραϊκού λαού, εχθρό των Εβραίων, εχθρό των Ισραηλινών, κάθε αντιισραηλινό, κάθε αντισιωνιστή, κάθε αντισημίτη. Θα τον τζακίσουμε μέχρι τέλους. Και όποιος θέλει πόλεμο μαζί μας θα τον έχει. Και ας έρθουν εναντίον μας, λέμε τώρα, διάφοροι, όλη η αριστερά όλη η βρωμερή αριστερά η παγκόσμια. Ας έρθουν. Και η αριστερά του Ισραήλ προδοτική, η μειοψηφική. Ας έρθει. Όλοι τους θα φάνε καλά. Και θα τους στείλουμε πεσκέση τον κάθε ψευτοπαλαιστίνιο φιλαράκι τρομοκράτη τους. Βέβαια δεν μας φταίνουν τα έθνη της Δύσης, τα πατριωτικά έθνη της Δύσης, και γι' αυτό το λόγο πρέπει όλοι οι πατριώτες των εθνών να εξεγερθούμε ως ένα σημείο για να φέρουμε την αληθινή δημοκρατία μέσα στη Δύση, ρίχνοντας αυτά τα παρακράτη της αριστεράς σε όλη τη Δύση, στέλνοντάς τους στο ντουλάπι της ιστορίας μαζί με τους φανατικούς τζιχαντιστές Ισλαμιστές που υποστηρίζουν. Παρεμπιπτόντως, όπως καταλάβατε και ακούσατε, υπάρχουν και διάφορες φωνές και εδώ στο Ισραήλ που λένε ότι πρέπει να δοθεί και ένα τέλος στο ψευδοκράτος του Ντεκτάς στη Βόρεια Κύπρο και να απελευθερωθεί η Βόρεια Κύπρος. Ναι. Λοιπόν, και είναι θέμα χρόνου επίσης να αντιμετωπίσουμε και τον Ερντοάν και την Τουρκία όπως τους αξίζει. Τώρα, έχουμε δύο, δυστυχώς, μιλάω για την αριστερά, την δολοφθοριακή αριστερά, η οποία βασικά το μόνο πράγμα που ξέρει να κάνει είναι να μας κόβει τις ρίζες και να φέρνει τον εχθρό από κάτω. Παίρνει το φαλακί της με τη βούλα. Λοιπόν, τους βλέπουμε και στο Ισραήλ, δύο περιπτώσεις, από ότι η εισαγγελία του Ισραήλ βρίσκεται στα χέρια της ακροαριστεράς, της προδοτικής, δύο ιστορίες που συμβαίνουν μέσα σε μία εβδομάδα. Ένας πατριώτης Ισραηλινός κάτοικος της Ιουδαίας Σαμάριας δέχεται επίθεση από πλήθος ψευτοπαλαιστίνων τρομοκρατών, προσπαθούν να τον λιτζάρουν, ο άνθρωπος τραβάει όπλο, προσπαθεί να τους αποθήσει, στην αρχή πυροβολάει στον αέρα, σε ένα σημείο πυροβολάει στο δάπεδο και από ό,τι φαίνεται από κάποιο σκάγι αποτελείωσε έναν ψευτοπαλαιστίνιο τρομοκράτη. Τον συλλαμβάνουν κατευθείαν. Γιατί λέει εκτός των άλλων, εκτός ότι είναι και καλά Εβραίος έπικος, καταλαβαίνετε ποια είναι το λέω, εκτός των άλλων είναι, λέει, και γαμπρός ενός από τους μεγαλύτερους δεξιούς Ισραηλινούς πατριώτες ακτιβιστές του Νόαμ Φέντερμαν. Και αυτό από μόνο του είναι κάτι το κακό για την αριστερά. Είναι κόκκινο πανί. Επιπλέον έχουμε έναν μεγάλον σπουδαίο ακτιβιστή υπέρ του Ισραήλ, τον πατριώτη Ισραηλινό χριστιανό Άραβα Ιωσέφ Χαντάντ. Ίσως τον γνωρίζετε κάποιοι φίλοι του Ισραήλ, ο οποίος κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά υπέρ του Ισραήλ σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, ο Ιωσέφ Χαντάντ είναι απειλούμενο πρόσωπο εδώ στο Ισραήλ, έχει δεχθεί πάρα πολλές απειλές από τους διάφορους Άραβες ψευτοπαλαιστίνιους και από τους Άραβες Ισραηλινούς που υποστηρίζουν τους ψευτοπαλαιστίνιους. Λοιπόν, και ενώ κυκλοφορούσε προχθές στην πόλη της Γιάφα, δίπλα από το Τελαβίβ, ένας Άραβας Ισραηλινός φιλοτρομοκράτης πήγε να τον χτυπήσει. Του επιτέθηκε. Λοιπόν, και με αποτέλεσμα ο Χαντάντ, όταν βρέθηκε ο Ιωσέφ Χαντάντ, ο οποίος βρέθηκε εκείνη την ώρα σε άμυνα, τράβηξε το δικό του προσωπικό όπλο και πυροβόλησε στον αέρα. Εξαιτίας αυτού σήμερα συλλάβανε τον Χαντάντ. Δεν συλλάβανε. Η εισαγγελία έδωσε την εντολή να συλλάβουν τον Χαντάντ, τον πατριώτη Ισραηλινό Άραβα, όχι τον Άραβα που ήρθε να τον χτυπήσει. Και λέμε ως εξής: έως πότε,
Έως πότε θα συνεχίσετε αυτό το βαθύ κράτος της αριστεράς μέσα στο Ισραήλ? Πρέπει να τους ξυλώσουμε τους προδότες. Αυτούς τους βρωμερούς προδότες της βρωμερής αριστεράς. Είναι προδότες με τη βούλα, οι οποίοι μέσω των συστηματικών μέσων μαζικής ενημέρωσης του Ισραήλ προσπαθούν να παίξουν το ίδιο ακριβώς προπαγανδιστικό παιχνίδι των υπόλοιπων αριστερών και προδοτών και αντισημιτών παγκοσμίως, ότι υπάρχει πείνα και λοιμός στη Γάζα. Τα παιδάκια της Γάζας. Αυτή είναι η αριστερά του Ισραήλ. Την ενδιαφέρουν τα παιδάκια της Γάζας. Οι μελλοντικοί τρομοκράτες, η μελλοντική σφαγή του εβραϊκού έθνους. Δεν την ενδιαφέρουν τα παιδιά του εβραϊκού έθνους που σφάχθηκαν την 7η Οκτωβρίου. Δεν την ενδιαφέρουν τα παιδιά, τα δικά μας που μάχονται καθημερινά, αυτά τα Ισλαμοναζίδια κάθε μέρα στη Γάζα. Οι δικοί μας Ισραηλοί στρατιώτες. Όχι, όχι. Την ενδιαφέρουν τα παιδάκια της Γάζας. Την ενδιαφέρει ο εχθρός. Προδότες, οι οποίοι βασικά θα έπρεπε να πεταχτούν και να απελαθούν έξω από τη γη του Ισραήλ. Όλη τους η αριστερά του Ισραήλ, η μειοψηφική αριστερά του Ισραήλ, είναι καταλήξουν στα τσιγκέλια κρεμασμένοι δημόσια στις πλατείες ως προδότες. Γιατί έτσι πρέπει να αντιμετωπίζουν οι εθνοπροδότες. Όπως το γουδί. Κρεμάλα. Αλλά τουλάχιστον αν δεν μπορούμε, έξω από τη γη του Ισραήλ. Λοιπόν, αυτό είναι το όλο θέμα. Και εμείς εδώ θα συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα, και εδώ πέρα ακριβώς στεκόμαστε υπέρ αυτού του Εβραίου κατοίκου της Ιουδαίας και Σαμάριας που ανέφερα, στεκόμαστε υπέρ του πατριώτη Ισραηλινού χριστιανού Άραβα Ιωσέφ Χαντάντ, στεκόμαστε στο πλευρό τους και λέμε μόνο έτσι πρέπει να υπάρξει εβραϊκή κυριαρχία και Ισραηλινή κυριαρχία στη γη του Ισραήλ. Διαμέσου της πυγμής, της εβραϊκής Ισραηλινής πυγμής, διαμέσου της δύναμης. Συνεχίζουμε μέχρι την απόλυτη νίκη, και το ψευτοπαλαιστινιακό κράτος που θέλουν να δημιουργήσουν οι εχθροί μας θα τους στοχώσουμε όπως πρέπει στο λαιμό μέχρι σκασμού. Δεν πρόκειται ποτέ τον πρώτο να δημιουργηθεί τέτοιο ψευτοπαλαιστινιακό έκτρωμα μέσα στη γη μας. Ποτέ τον πρώτο, ούτε σε μια σπιταμή της εβραϊκής μας γης. Ακριβώς αυτά τα χρόνια κλείνουμε 20 περίπου χρόνια από την εξορία των Εβραίων της Γάζας. Αφήσαμε τη Γάζα και είδατε τι έγινε με τη Γάζα. Αν θέλουν να αφήσουμε και τη Γάζα πάλι και την Ιουδαία και Σαμάρια και να τους δώσουμε κράτος εκεί, δώρο στην τρομοκρατία την Ισλαμική, δώρο για την 7η Οκτωβρίου, θα μας φάξουν όλους, θα μας καταστρέψουν όλους. Δεν πρόκειται να το κάνουμε αυτό. Ποτέ των ποτών. Πάνω από τα πτώματά